Μια χαρά είναι, αντέχει. Να μου πάρεις παραγγελία. Να δω τι φαγητά έχει κουζίνα. Βεβαίως ότι πήγε ο Σέκτορας στο Σωτήρας μας. Ας το γλύψιμα δεν τελείωνε, δε. Τι θέλετε να φέρω? Τι έχεις? Γάβρος παίζει. Που στο Καραϊσκάκι εκτός. Γάβρος παίζει. Έλα, δικαί μου. Μπράβο. Καλό. Λύθη, γάβρος παίζει. Την έκφραση αυτή είναι για μαγαζί, είναι γάβρος παίζει. Δεν το έχεις ξανακούσει αυτό, ρε. Γάβρος παίζει. Συγγνώμη κύριε, δεν θα ξαναγίνει. Το έπρεπε να ξαναγίνει. Φέρε μου ένα κατάλογο. Αμέσως. Τον ανοίγει τα χεισάνικα. Λύθη το σαλικάρι πριν τον πάγο και φεύγει, ρε. Ξακάτεψες, όχι το κατάλογο με τα τηλέφωνα, ρε Λύθη, το κατάλογο με τα φαγητά το μενού. Ορίστε. Μένω. Περνάει για να Τι δίνει πέσε αυτόγραφο. πάνω, ρε, σκολοφαγωμένο γύρω-γύρω. Εδώ έχουν πέσει και λαδιές, δεν βγάζουν τα γράμματα. Καταρχήν λείπουν τις συλλαβές εδώ. Τι λέει εδώ? Νάκι 7 ευρώ. Τι είναι αυτό το νάκι? Λίδια Σαγανάκη. Κατουρλού. Καρότα με πατάτες τουρλού. Σκατούλες. Σκαλοπίνια με τοματούλες. Καριόλα. Καπνιστή μπρι όλα. Ένα εστιατόριο. Εμείς πρέπει να πάμε. Παπάρια. Πάπια μανιτάρια. Τσιμπουκάκι. Τσιγαρισμό μπουρεκάκι. Πουτάνα. Πουρέζο μοσχαράκι, σπαγγέτι ναπολιτάνα. Χάρη θα παραγγελίσω. Μία μέρα το ένα, μία μέρα το άλλο. Αρχίδια. Αυτά είναι τα αμελέτα κανονικά. Το γράψαμε έτσι επειδή μερικοί δεν το καταλάβαιναν. Εσείς τι νομίζατε? Ότι είναι άρακας, χιλοπίτες, μύδια. Όχι. Αυτό δεν είναι νούρι, αυτό είναι κύριο του Κάμα Σούτρα. Ηλίθιε. Δεν μου λες από ψάρια τι έχεις? Έχω πολύ ωραία γλώσσα. Μπορώ να τη δω? Αμέ. Ηλίθιε που κάνεις τη σεξουαλική παρενόχληση, που βγάζεις τη γλώσσα. Που βάλεις το κεφάλι σου μέσα σκουπίδια, ρε ηλίθιε. Τώρα αυτά θέλουν πέταμα. Από άλλα ψάρια τι έχει? Από άλλα ψάρια τα πάντα. Ωραία, φέρε μου ένα τόνο. Ένα τόνο ψάρια ποιος θα τα φάει? Ψάρι τόνο, ρε ηλίθιε, καλά, άστο. Δεν μου λες έχεις αυτό το χταπόδι που κάνει προγνωστικά για το Μουντιάλ? Έχω. Ωραία, φέρε μια άστακο μακαρονάδα. Αμέσως κύριε τώρα. Δεν λέει, να μας κάνει λάθος προγνωστικά, δεν θα χάσουμε τα λεφτά μας. Ο σεφ είναι πολύ απογοητευμένος. Τόσο από την εξυπηρέτηση, όσο και από το μενού. Ας το κόσουμε Αυτά τι μακαρονάδα. είναι? Μακαρόνια. Αυτά είναι μακαρόνια. Μας πετάξει λέει Μένεις, τίποτα. έχεις άλλη μια ευκαιρία να αλλάξεις. Είναι μακαρόνια. Θα έχουν λασπώσει, αυτά έχουν γίνει μπετόν αρμέρι, είναι αυτά μακαρόνια. Αυτό τι είναι? Ο αστακός. Και τι είναι ανάποδα? Ξέρω εγώ μποράκι μόνο τον έβγαλε η γυναίκα μου το ψυγείο και δεν ήθελα να τον ξυπνήσει. Ηλίθιε, κάνεις και χιούμορ κοιμόταν ο αστακός. Πώς δεν έβαλε κανένα μαρουλόφυλλο πάνω να σκεπαστεί μην κρυώσει? Γιατί ο αστακός άμα κρυώσει δεν τρώγεται. Συγγνώμη κύριε, δεν τον έτρεξα εγώ τον αστακό. Η γυναίκα μου τον έτρεξε η Βέρα. Ποιος? Η γυναίκα μου η Βέρα. Πες έρθε μέσα εδώ σφαίρα. Βέρα! Όχι βέρα, σφαίρα. Σφαίρα! Ο Έκτορας φαίνεται πολύ δυσαρεστημένος με την νοημοσύνη του Σάκη. Με λίγα λόγια, θα έχει πάρει στο κρανίο. Φορτώσει τώρα, έχω φορτώσει. Θα ξεσπάσει.